Αυτό είναι ένα Mercedes 170S και είναι το αυτοκίνητο που κατά κάποιο τρόπο έσωσε τη Mercedes-Benz από την πτώχευση. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε την ιστορία του Mercedes 170S. Θα φέρω το φίλο μου τον Δημήτρη, ο οποίος είναι ο συντηρητής του 170S και θα σας πει μερικά πολύ ιδιαίτερα τεχνικά χαρακτηριστικά που είχε για την εποχή του αυτοκίνητο. Θα το δούμε από μέσα και μετά θα το οδηγήσουμε. Για εσάς που είστε λάτρεις των παλαιών αυτοκινήτων, μπορεί να έχετε παρατηρήσει ότι το αυτοκίνητο έχει γραμμές 30s, όχι γραμμές 50s. Ο λόγος για τον οποίο έχει γραμμές 30s ήταν γιατί κυρίως το 170S βασίστηκε στο 170V, το οποίο ήταν προς πώληση στη δεκαετία των 30s. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η Γερμανία υπέστη σοβαρούς βομβαρδισμούς από τους συμμάχους και φυσικά το εργοστάσιο της Mercedes υπέστη και αυτό βομβαρδισμούς. Ωστόσο, το μεγαλύτερο κομμάτι της παραγωγής του 170V έμεινε σχεδόν άθικτο, οπότε οι Γερμανοί χρησιμοποίησαν την πλατφόρμα του 170V για να φτιάξουμε το 170S που βλέπετε. Εξού λοιπόν και ο σχεδιασμός 30s, ενώ το αυτοκίνητο βγήκε το 1949. Παρά λοιπόν το γεγονός ότι το 170S σχεδιαστικά ήταν ένα αυτοκίνητο πίσω από την εποχή του, το αυτοκίνητο έφερε πάρα πολλές τεχνολογικές εξελίξεις, το οποίο το έκανε να ήταν αρκετά ευκολοδίγητο και γι' αυτό κέρδισε τις εντυπώσεις του κοινού και πρακτικά έσωσε τη Mercedes-Benz από τις πωλήσεις που έκανε. Τις τεχνολογικές αυτές καινοτομίες θα σας εξηγήσει τώρα ο φίλος μου Δημήτρης. Λοιπόν, να ξεκινήσω συμπληρώνοντας αυτό που είπε ο Γιώργος, ότι αυτό ήταν ένα αυτοκίνητο που πράγματι ήταν ευκολοδίγητο. Ένα βασικό χαρακτηριστικό που καθιστά αυτό το αυτοκίνητο ευκολοδίγητο είναι η πλήρως ανεξάρτητη ανάρτηση, η οποία μάλιστα έχει και λατήρια εν αντιθέσει με το 170V, το οποίο είχε σούστες. Αυτό φυσικά σε μια εποχή που είχε δύσκολους δρόμους καθιστούσε το αυτοκίνητο εξαιρετικά άνετο και μάλιστα παραμένει και σήμερα εξαιρετικά άνετο. Συνεχίζω με το κυβότιο ταχυτήτων, το οποίο ήταν τετρατάχυτο. Θυμίζω ότι εκείνη την εποχή πολλά αυτοκίνητα φυσικά είχαν τριτάχυτα κυβότια ταχυτήτων και μάλιστα ήταν πλήρως συγχρονισμένες οι σχέσεις, όπου απέφευγες το να πρέπει να πατήσεις διπλούς συμπλέχτες και να συγχρονίσεις τις στροφές ούτως ώστε να μπορείς να αλλάξεις τη σχέση. Ο κινητήρας του ήταν πολύ παρόμοιος με την 170V και εκεί μπορούμε να δούμε κάποια παλιά χαρακτηριστικά στους κινητήρες και από τα πρώτα τα οποία υπήρχαν. Πρόκειται περί μιας παραλλαγής του 170V με διαφορά 100 κυβικών, είναι δηλαδή στα 1767 κυβικά αυτός ο κινητήρας και έχει τις βαλβίδες στο πλάι, δεν έχει δηλαδή κυλινδροκεφαλή η οποία να περιέχει τις βαλβίδες σε εκείνη. Αυτή είναι και η πιο παλιά μορφή κινητήρα εσωτερικής καύσης, η οποία όμως για τα 76 χρόνια ιστορίας αυτού του αυτοκινήτου έχει αποδειχθεί πάρα πολύ αποτελεσματική. Πάμε να δούμε τώρα τον κινητήρα το 170S. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να παρατηρήσουμε αρχικά φυσικά το καρμπιρατέρ με τον παπά, όπου αυτός αν θέλετε είναι και original παπάς, γιατί η έκφραση έχει βγει από το πηλίκιο που φοράνε οι παπάδες, του οποίου το καπάκι του παπά μοιάζει, θα έλεγε κανείς, αρκετά. Προχωράμε λοιπόν από τον παπά στη μηχανική φίλτρο αέρα, βλέπουμε το καρμπιρατέρ. Χαμηλά κάτω έχουμε την αντλία βενζίνης, η οποία είναι μηχανική και παίρνει κίνηση από τον κινητήρα και η οποία μάλιστα έχει ένα ειδικό κουμπί όπου ανεβάζεις βενζίνη, γιατί φυσικά εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν ηλεκτρικά συστήματα τροφοδοσίας, οπότε έπρεπε μηχανικά να κάνεις κάποια πράγματα. Προχωράμε φυσικά με το δυναμό, βλέπουμε τον ίδιο τον κινητήρα και βλέπουμε τα μπουζίτα έχει πάνω, γιατί όπως αναφέραμε έχει τις βαλβίδες στο πλάι, οπότε ουσιαστικά το πάνω του μέρος αποτελεί ένα απλό καπάκι και μια συνέχεια του θαλάμου καύσης. Και κάτι το οποίο έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον είναι αυτή εδώ η αντλία, η οποία ουσιαστικά αποτελεί μια αντλία για την κεντρική λίπανση του αυτοκινήτου. Θέλοντας τότε η Mercedes να αποφύγει τα γρασαρίσματα, τα οποία ήταν πιο δύσκολα και έπρεπε να πας στο συνεργείο κτλ. Τοποθετούσε εδώ μέσα βαλβολίνη και με ένα ειδικό πετάλι που θα δείξουμε δίπλα από το συμπλέχτη, κάθε περίπου 200 χιλιόμετρα όπου άναβε ένα ειδικό λαμπάκι μέσα και συνειδητοποιούσε ότι το αμάξι θέλει λίπανση, πατούσες 2-3 φορές την αντλία, η οποία έστελνε σε όλο το αμάξωμα λάδι και λείπαινε ουσιαστικά όλα τα κινούμενα μέρη τα οποία έπρεπε να έχουν βαλβολίνη. Μάλιστα, ένα από τα αξιοσημείωτα είναι ότι λιπαίνει ακόμα και το ρουλεμάν του συμπλέχτη, λύνοντας φυσικά ένα σημαντικό πρόβλημα λίπανσης για εκείνη την εποχή. Εδώ λοιπόν δίπλα από το πετάλι του συμπλέχτη βλέπουμε την τρόμπα της κεντρικής λίπανσης. Αυτό το πετάλι λοιπόν το πατάς 2-3 φορές και κάνει ό,τι περιγράψαμε. Τέλος, στις λεπτομέρειες των αυτοκινήτων μιας άλλης εποχής βλέπουμε ότι έχει επιλέξει η Mercedes να τοποθετήσει σημαντικά ψηλά την μπαταρία. Αυτό το είχε επιλέξει τότε γιατί τα αυτοκίνητα αυτά φυσικά περνούσαν από ανώμαλους δρόμους, περνούσαν από μικρά ριάκια, οπότε υπήρχε κίνδυνος, εάν η μπαταρία είναι χαμηλά τοποθετημένη, να έχουμε κάποιο βραχύκλωμα ή εν πάση περιπτώσει να έχει πρόσβαση σε νερά.
Τοποθετώντας τη λοιπόν σημαντικά ψηλά σε σχέση με το αμάξωμα του αυτοκινήτου, έχει αποφύγει κάθε τέτοιου είδους προβλήματα. Κάτι ακόμη ενδιαφέρον, και σε σχέση φυσικά πάντα με το ότι εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν κοντά συνεργεία και ήταν δύσκολο στις μεγάλες αποστάσεις να βρεις κάποιον ειδικό, είναι αυτή εδώ η τάπα, την οποία άμα την αφαιρέσεις έχει θέση για να μπει η μανιβέλα. Αυτό φυσικά σε μια αστοχία της μίζας ή άμα μείνει η μπαταρία ήταν σωτήριο εκείνη την εποχή, γιατί έβαζες τη μανιβέλα και ουσιαστικά είχες την ικανότητα να ξαναξεκινήσεις το αυτοκίνητο. Προτού προχωρήσουμε σε σχεδιαστικές ιδιαιτερότητες και στο εσωτερικό του 170S, θέλω να σας δείξω το σημείο το οποίο εγώ και ο φίλος μου Δημήτρης θεωρούμε το πιο γοητευτικό αυτού του αυτοκινήτου. Πρόκειται για αυτό εδώ το σημείο, το οποίο φαίνεται σαν ένα κλασικό αστέρι της Mercedes, το γνωστό σήμα της Mercedes. Ωστόσο, έχει και μια δεύτερη λειτουργία πέραν από το να ενημερώνει τον κόσμο ότι έχει Mercedes. Η λειτουργία αυτή είναι ότι γυρνάς εδώ πέρα το καπάκι αυτό, το οποίο είναι η τάπα για το υγρό του ψυγείου. Νομίζω είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Λοιπόν, θα δούμε τώρα ένα επίσης πάρα πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό στο σχεδιαστικό κομμάτι του 170S. Πρόκειται φυσικά για τις πόρτες, τις οποίες πιστεύω, παρατηρήσατε πριν, πως ανοίγουν έτσι, ανάποδα. Είναι σαν suicide doors, όπως έχουν οι Rolls Royce για παράδειγμα, αλλά δεν ανοίγουν έτσι, ανοίγουν αντίθετα. Κοινώς του οδηγού ανοίγει ανάποδα και όχι του επιβάτη πίσω. Βλέπετε τώρα την πρόσωψη του Mercedes 170S. Όπως παρατηρείτε έχει στρογγυλά φανάρια, εννοείται φώτα πορείας και προβολής. Την κλασική γνωστή γρίλια της Mercedes, η οποία ξαναλέμε παραπέμπει σε 30s και όχι τόσο σε 50s. Και κατά τα άλλα, όπως σας είπε πριν και ο Δημήτρης, έχουμε την μανιβέλα και το αστέρι. Και φυσικά όντως Mercedes δεν θα μπορούσε να λείπει, εννοείται το νίκελ μπροστά στον προφυλακτήρα και βασικά παντού σε όλο το αυτοκίνητο. Είμαστε στην πίσω πλευρά του Mercedes 170S. Όπως παρατηρείτε είναι ένα πάρα πολύ καμπυλωτό αυτοκίνητο. Εδώ πέρα βλέπουμε και την τάπα της βενζίνης. Βλέπουμε εδώ είναι τα φώτα και τα φώτα των φρένων φυσικά. Εννοείται το insignia της Mercedes μαζί με το 170S, το οποίο για όσους γνωρίζετε, ο λόγος που είχε αυτή η γραμμή έτσι από κάτω ήταν γιατί ήταν πιο εύκολο να κοπεί σε σχέση με το να κόβουν ένα-ένα ξεχωριστά το κάθε γράμμα και το κάθε νούμερο. Εννοείται, όπως είπα και πριν, το αυτοκίνητο φέρει νίκελ παντού. Εδώ βλέπουμε τις ζάντες του Mercedes 170S. Πρόκειται για 15 ζάντες με 185 λάστιχο και 80 προφίλ. Ένα πάρα πολύ μεγάλο νούμερο το 80 για προφίλ, το οποίο βοηθούσε πρόσθετα στην απορρόφηση των κραδασμών. Εδώ βλέπετε τους πανέμορφους μας πιέδες που πάλι, όπως είπα πριν από λίγο, έχουν και αυτοί νίκελ και ταιριάζουν απίστευτα στις γραμμές του αυτοκινήτου και πραγματικά νομίζω ομορφαίνουν την ήδη πανέμορφη εικόνα του 170S. Κάτι τελευταίο προτού προχωρήσουμε στο εσωτερικό του 170S είναι το πόσο ιδιαίτερα είναι τα flash αυτό το αυτοκίνητο. Λοιπόν, τώρα ο φίλος μας ο Δημήτρης θα μας δείξει πώς ανοίγουν τα flash. Νομίζω είναι πραγματικά τρελό το πώς ανοίγει το flash που πετάγεται. Βρισκόμαστε εδώ στο εσωτερικό του Mercedes 170S. Εδώ μέσα έχω να σας δείξω πραγματικά πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να ξεκινήσω από το τεράστιο μέγεθος του τιμονιού, το οποίο οριακά παραπέμπει σε φορτηγό. Θέλω και να σας δείξω τα flash τα οποία προανέφερα, τα οποία όπως βλέπετε εδώ πέρα δεν έχουν κάποιο διακόπτη. Αντίθετα, ανοίγουν με αυτόν εδώ τον τρόπο. Δεξιά το δεξί flash και αριστερά το αριστερό flash. Το κασετόφωνο το οποίο βλέπετε, αν και φέρνει στην εποχή εκείνη, δεν είναι original, ωστόσο νομίζω ταιριάζει αρκετά καλά με το εσωτερικό και δεν καταλαβαίνει κάποιος ότι δεν είναι το original του. Εδώ πέρα βλέπουμε το τασάκι του 170S. Εδώ τον αναπτήρα του. Και από αυτόν εδώ τον διακόπτη ανοιγοκλίνουν οι καθαριστήρες του. Κάτω από την πηγή του ραδιοφώνου παρατηρούμε αυτούς εδώ τους δύο μοχλούς, καθώς και αυτόν εδώ το διακόπτη. Οι λειτουργίες εδώ πέρα είναι για τη θέρμανση. Η θέρμανση το 1949 στη Mercedes 170S ήταν διζωνική.
καλά ακούσατε, διζωνική θέρμανση το 1949. Γι' αυτό μιλάμε για πρωτοπορία την εποχή εκείνη της Mercedes. Στη μέση θα βρούμε το διακόπτη για τα φώτα, όπου έχει 2 σκάλες. Επίσης θέλω να σας πω πως οι προβολείς δεν ρυθμίζονται από εδώ πέρα, αλλά από το σημείο αυτό, χρησιμοποιώντας το πόδι. Αυτός ο μοχλός ο οποίος βλέπετε εδώ πέρα είναι το χειρόφρενο του 170S, όπου τον τραβάς πίσω, τον γυρνάς κάτω και έχεις λύσει το χειρόφρενο. Και όταν θες να το ξαναδέσεις, το τραβάς και δένει. Εδώ βλέπουμε την κλειδαριά του Mercedes 170S. Η κλειδαριά του Mercedes 170S έχει 3 θέσεις. Η πρώτη θέση είναι για το τιμόνι κλειδωμένο. Η δεύτερη θέση που είναι ενδιάμεσα στην πρώτη και την τρίτη είναι ουσιαστικά ένα garage mode, στο οποίο δεν κλειδώνει το τιμόνι, αλλά δεν έχει ανοιχτή την ανάφλεξη. Η τρίτη θέση είναι η θέση στην οποία η ανάφλεξη είναι ανοιχτή, ωστόσο το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος με τον ίδιο τρόπο που παίρνουν τα περισσότερα αυτοκίνητα με κλειδί. Αντίθετα, έχει ξεχωριστό μπουτόν για να πατήσεις και να πάρει μπρος το αυτοκίνητο σε διαφορετικό σημείο. Εδώ βλέπουμε το ρολόι του Mercedes 170S. Ένα αρκετά σημαντικό χαρακτηριστικό στο ρολόι αυτό είναι πως είναι κουρδιστό και πως η διάρκεια του είναι 8 ημέρες. Ο τρόπος με τον οποίο κουρδίζει είναι από αυτό εδώ πέρα τον μοχλό, τον οποίο περιστρέφεις και όπως ακούτε κουρδίζει. Όταν τελειώσει λοιπόν τον επανατοποθετείς πίσω από το ρολόι. Εδώ έχουμε το ταχύμετρο. Το ταχύμετρο όπως βλέπετε φτάνει τα 140 χιλιόμετρα την ώρα, ωστόσο από ό,τι με ενημέρωσε εδώ ο φίλος μου Δημήτρης μου είπε ότι τα 120 είναι πραγματική του τελική. Επιπλέον βλέπουμε εδώ πέρα πως υπάρχει και χιλιομετρητής, ο οποίος ωστόσο φτάνει μέχρι τα 99.999 χιλιόμετρα και μετά κάνει reset, οπότε είναι πρακτικά αδύνατο να γνωρίζουμε πόσα χιλιόμετρα έχει το συγκεκριμένο 170S, όπως και όλα τα 170S. Εδώ βλέπουμε τις κεντρικές ενδείξεις του 170S. Αριστερά υπήρχε δείκτης πίεσης λαδιού, καθώς δεν υπήρχε λαμπάκι ότι έχει χαμηλή πίεση λαδιού, οπότε έπρεπε να έχεις στο νου σου την ένδειξη. Βλέπουμε το δείκτη θερμοκρασίας, ο οποίος είναι κιόλας αρκετά περίεργος αν θέλετε, καθώς είναι τετραγωνισμένος και θυμίζει ρολόι, αλλά όπως και να έχει, Mercedes εκείνη την εποχή θα πω. Εδώ βλέπουμε τον δείκτη της βενζίνης, ο οποίος να σας ενημερώσω πως και αυτός ήταν ηλεκτρικός. Βλέπουμε ένα άλλο ακόμα πολύ ενδιαφέρον σύστημα του αυτοκινήτου, επειδή φυσικά οι αποστάσεις από βενζινάδικο σε βενζινάδικο εκείνη την εποχή ήταν αρκετά μεγάλες. Το αυτοκίνητο αυτό είχε ένα σύστημα το οποίο όταν βρισκόταν αυτός ο λευγές στη μέση, τραβούσε από την κανονική παροχή του ντεπόζιτου. Όταν τον πήγαινες αριστερά στο R, ήταν η ρεζέρβα. Σου έδινε μια ακόμα σημαντική ποσότητα βενζίνης, αν σου τελείωνε κυρίως βενζίνη, ούτως ώστε να μπορέσει να φτάσει στον προορισμό σου. Τέρμα δεξιά, έκλεινε η ροή για πιθανούς λόγους επισκευών ή ακόμα και για προστασία, για να μην ξέρει κάποιος από πού ανοίγει βενζίνη και κλέψει το αυτοκίνητο. Κάτι που γινόταν σπάνια μεν, αλλά γινόταν εκείνη την εποχή. Πάμε να οδηγήσουμε Mercedes 170S. Λοιπόν, όπως σας ανέφερα προηγουμένως και θα φωνάζω λίγο γιατί κάνει αρκετό θόρυβο το αυτοκίνητο, την εποχή εκείνη το 170S το αγάπησε ο κόσμος γιατί ήταν ένα ευκολοδήγητο αυτοκίνητο σε σχέση με τα αυτοκίνητα της εποχής. Προφανώς με σημερινά στάνταρ δεν είναι ένα ευκολοδήγητο αυτοκίνητο, αλλά προσωπικά που δεν έχω καμία πραγματικά τεράστια εμπειρία στο να οδηγώ ιστορικά αυτοκίνητα, ειδικά αυτής της εποχής, ίσως λίγο σε πιο πρόσφατα να έχω μια μεγαλύτερη γνώση, εμένα προσωπικά δεν με δυσκολεύει ιδιαίτερα. Λοιπόν, όπως μπορείτε να φανταστείτε, το αυτοκίνητο εντάξει δεν είναι γρήγορο, ωστόσο είναι μια πάρα πολύ ομοίωδηγική εμπειρία φτιαγμένη για το δρόμο. Δηλαδή ας πούμε σε σχέση με τον Defender που θα μπορούσα να πω πως θυμίζει λίγο λόγω έτσι του στισίματος του αυτοκινήτου, του μεγάλου τιμονιού, του κυβωτίου ταχυτήτων που είναι έτσι αντίστοιχα μεγάλα και στο Defender. Θα σας πω την αλήθεια,
είναι παρεμφερές, αλλά θεωρώ ότι το Defender είναι ένα τσακ πιο εύκολο λόγω ηλικίας. Κατά τα άλλα όμως δεν ζορίζομαι αυτή τη στιγμή, για να σας είμαι ειλικρινής. Όπως ανέφερε και ο Δημήτρης προηγουμένως, το αυτοκίνητο έχει 52 άλογα, τα οποία εντάξει τώρα δεν ξέρουμε και μετά από τόσα χρόνια πόσα από αυτά, ας πούμε, όντως είναι ακόμα υπαρκτά. Είναι ένα κόσμο σαν αυτοκίνητο, θεωρώ. Δηλαδή οδηγικά είναι για να το ευχαριστείς οδηγικά, νομίζω ότι πρέπει να έχεις ένα κάψιμο, να το πω έτσι, μια ιδιαίτερη αγάπη στο να οδηγείς ένα πολύπλοκο μηχάνημα, καθώς όλοι οι μηχανισμοί οι οποίοι έκαναν την οδήγηση ενός αυτοκινήτου ευκολότερη δεν υπήρχαν εκείνη την εποχή, οπότε θα ξαναπώ ότι είναι μια πραγματικά πολύ ομή εμπειρία οδηγικά, και για να το ευχαριστηθείς οδηγικά πρέπει να έχεις έτσι, να μπορείς να συγχρονιστείς εσύ ο ίδιος με το αυτοκίνητο, ώστε να μπορείς να το ευχαριστηθείς. Αλλιώς δεν θα το ευχαριστηθείς, θα νιώθεις ότι κάτι θα φύγει εκτός του ελέγχου σου και ότι κάτι θα συμβεί. Κατά τα άλλα, εντάξει, είναι ένα αυτοκίνητο κόσμο, όπως είπα και πριν, και ο λόγος να πει είναι κόσμο είναι γιατί έχει τόσα πολλά πράγματα, τόσα μικρά ιδιαίτερα σημεία, τα οποία απλά δεν υπάρχει περίπτωση να τα ξαναβρούμε πλέον σε καινούργια αυτοκίνητα, ειδικά με αυτή την άνεση στη χρήση των υλικών, αν θέλετε, της εποχής εκείνης. Δηλαδή πλέον όλα φτιάχνονται με σκοπό να κρατάνε το κόστος παραγωγής χαμηλά και να βγαίνει ένα προϊόν που ναι μεν ευχαριστεί τους πελάτες, αλλά σε μεγαλύτερο βαθμό να κρατάει την τσέπη του παραγωγού σε μια καλή κατάσταση. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο προφανώς και ενδιαφερόταν για την τσέπη της εταιρείας, όπως καταλαβαίνετε, αλλά σίγουρα δεν υπήρχαν αυτές οι εκτόσεις που υπάρχουν το 2025. Αυτά έχω να σας πω σε σχέση με το Mercedes 170S. Το 170S κράτησε τη Mercedes ζωντανή σε μια πάρα πολύ δύσκολη εποχή και ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο με το πρώτο πραγματικά ασυνήθιστο αυτοκίνητο που κάνω στο κανάλι μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.